Καλησπέρα σε όλους! Σας είχα υποσχεθεί ότι θα σας κάνω μικρά βιντεάκια στα οποία θα σας δείχνω πώς ετοιμάζομαι για να πάω στη δουλειά μου. Λοιπόν, τραγουδάω, είμαι και καθηγήτρια φωνητικής. Πολλοί νομίζουν ότι το να πας να τραγουδήσεις είναι κάτι το οποίο δεν είναι τίποτε. Είναι πανεύκολο, εντάξει, ανεβαίνεις πάνω, διασκεδάζεις τον κόσμο. Ένα κομμάτι του θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι αυτό. Όμως, αν κάποιος θέλει να κάνει πολύ σωστά τη δουλειά του, που είμαστε ευλογημένοι μάλιστα που μπορούμε και την κάνουμε, υπάρχει μια πολύ όμορφη consequence που μπορείς να κάνεις, μια ρουτίνα η οποία σε βοηθάει στο να πας και να μπορέσεις να βγάλεις το βράδυ σου με πολύ περισσότερη ενέργεια και να αποδώσεις πάρα πολύ καλύτερα. Λοιπόν, μπορεί να ακούγεται πολύ μικρό αυτό που θα σας πω, αλλά όλοι οι μεγάλοι καλλιτέχνες, από τον Mick Jagger, την Άλκη Πρωτοψάλτη που είχα τη τύχη να συνεργαστώ κιόλας, πριν να βγουν στη σκηνή, κάνανε γυμναστική. Έχει άρρηκτη σχέση γενικότερα ο αθλητισμός με τη μουσική, με το τραγούδι. Πρέπει να είμαστε σε πολύ καλή φυσική κατάσταση. Αυτό δεν έχει να κάνει με τα κιλά ή με το πάχος ή με κάτι, αλλά να έχουμε αντοχή. Η αντοχή είναι αυτή που θα μας βοηθήσει στο να πάρουμε πολύ καλύτερες ανάσες, να αποδώσουμε περισσότερο και να μπορέσουμε να βγάλουμε ένα βράδυ μέχρι το πρωί ενδεχομένως όσοι τραγουδάμε ή 2, 3, 4 ώρες ας πούμε, χωρίς να χρησιμοποιήσουμε το λαιμό μας, χωρίς να καταπονήσουμε τον οργανισμό μας και να κατεβούμε γεμάτη ενέργεια και τύχη που μπορέσαμε να κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο πράγμα και αυτό που λέγεται το τραγούδι. Πολύ ωραίο το από αυτό. Λοιπόν, για να μην μακρηγορώ, θα σας δείξω λοιπόν τη ρουτίνα που κάνω, η οποία είναι αφού ετοιμαστώ και κάνω τα δικά μου, ας πούμε, όπως όλοι σας. Βάζω ένα τραγούδι που μου αρέσει, ανάλογα κάθε φορά που θα μου φτιάξει το κέφι και προσπαθώ λοιπόν να χαλαρώσω πάρα πολύ το κορμί μου. Είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχει μια κίνηση η οποία λέγεται η κίνηση της μαριονέτας, κατά την οποία κρεμάμε ουσιαστικά τον κορμό μας και τον αφήνουμε να πηγαίνει πέρα δόθε. Θέλουμε να είμαστε πάρα πολύ χαλαροί σε αυτή την κίνηση. Δεν θέλω να κάνουμε τα χέρια μας τικ, ουσιαστικά δηλαδή να το κάνουμε αυτό, να καταβάλουμε δύναμη, αλλά να είμαστε σε απόλυτη ηρεμία και χαλαρότητα. Αφού κάνουμε αυτό και χαλαρώσουμε πάρα πολύ, θέλω να προσέξουμε πώς θα ανεβούμε. Θέλω να ανεβούμε σπόνδυλο ουσιαστικά. Είναι πολύ σημαντικό για να μην ενοχλήσουμε τον αυχένα μας. Τελευταίο εντελώς, να ανέβει το κεφάλι και ουσιαστικά η κορυφή ακριβώς, εδώ πάνω. Λοιπόν, μετέπειτα, οι τραγουδιστές θέλουμε πάρα πολύ να έχουμε όλο το upper body, όλο τον κορμό μας πάρα πολύ χαλαρό για να μπορέσουμε λοιπόν να τραγουδήσουμε. Δεν θέλουμε, είπαμε, να σφίγγουμε τους μύες του λαιμού. Θέλουμε να τραγουδάμε με το διάφραγμα, να σπρώχνουμε από εδώ πέρα. Αυτό είναι το γκάζι μας, αυτό είναι το fuel, αυτή είναι η βενζίνη, αυτό είναι τα πάντα. Λοιπόν, οπότε θέλουμε να χαλαρώσουμε πάρα πολύ. Στερνοκλειδομαστοειδείς, δελτοειδείς, όλους τους μυς που είναι εδώ πέρα και που στηρίζουν το λαιμό μας, τους ώμους μας, από το στήθος ουσιαστικά και πάνω. Θέλουμε να είμαστε πάρα πολύ χαλαροί. Υπάρχει μια σειρά πολλών κινήσεων που ουσιαστικά μας χαλαρώνουν. Θέλω να τις κάνετε με προσοχή, γιατί δεν θέλουμε να τραυματίσουμε ειδικά τους μύες του αυχένα. Οπότε ειδικά εκεί όταν έχετε κάποιο πρόβλημα, θέλω να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί και να το κάνετε πάρα πολύ σιγά. Όσοι έχετε πρόβλημα με τον αυχένα, καλό είναι να μην κάνετε 360 μοίρες κύκλο, αλλά να κάνετε πολύ μικρές κινήσεις, δεξιά, μπροστά και αριστερά και κάτω, σε ημικύκλιο, πάρα πολύ αργά. Λοιπόν, υπάρχουν πολλές ασκήσεις, αλλά επειδή σας είπα θέλω να κρατάω μικρά τα βίντεο και να επανέρχομαι, θα σας δείξω μία άσκηση που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, που ουσιαστικά ρίχνω μπουνιές μπροστά και πίσω. Αποφορτίζομαι πλήρως, βγάζω όλα τα αρνητικά συναισθήματα που μπορώ να έχω,
την κούραση και τα ρίχνω κάτω. Οπότε όλο αυτό χαλαρώνουν. Επίσης θα ήθελα να κάνετε όλοι να σφίξετε πολύ επάνω ουσιαστικά τους ώμους σας και μετά να τους αφήσετε. Εκεί θα καταλάβετε ότι αυτή είναι η σωστή στάση. Στο να τραγουδάτε έτσι. Πολλές φορές βλέπω παιδιά που είναι έτσι. Αν είμαι έτσι δεν θα μπορέσω να τραγουδήσω καλά. Πιέζω από εδώ πέρα, οπότε δεν είμαι ελεύθερη. Μόνο από εδώ και κάτω πιέζω. Λοιπόν, θα συνεχίσω με την τελευταία και πολύ αγαπημένη μου άσκηση. Μ' αρέσει και γενικότερα να περπατάω πάρα πολύ ξυπόλυτη, τόσο ώστε να γίνεται γείωση. Θέλω να κάνουμε δονήσεις στο κορμί μας. Πρώτον είναι οι δονήσεις και δεύτερον είναι να του δώσουμε, να τον αιματώσουμε κάθε μη. Ξεκινάμε λοιπόν και χτυπάμε πολύ πολύ απαλά. Κάθε σημείο του κορμιού μας. Ήδη νιώθω και πιο αναζωογονημένη, με πιο πολλή ενέργεια. Και κλείνω με την αγαπημένη μου, που κάνοντας δονήσεις λοιπόν θα προσπαθήσω να φέρω λίγο. Ελπίζω να φαίνεται καλύτερα. Λοιπόν, από τα πόδια ξεκινάω. Προσπαθώ να μεταφέρω τις δονήσεις σε όλο μου το κορμί. Δεν κάνω... Αυτό δεν είναι δόνηση, αυτό είναι κούνημα. Αλλά η δόνηση έρχεται από μέσα μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Γράψτε αν θέλετε κάτω στα σχόλια αν σας φαίνονται ενδιαφέροντα αυτά που σας λέω. Και ό,τι ερωτήσεις έχετε θα χαρώ πάρα πολύ να σας τις απαντήσω. Χάρηκα που τα είπαμε και τα λέμε σύντομα. Φιλιά!